νερό. Στην Κόρδοβα μου άρεσε πολύ οι δρόμοι και που πήγαμε βόλτα. Ήταν πάρα πολύ ωραία, γιατί εκεί πέρα αρχίσαμε και παίζαμε με τα παιδιά και γελάγαμε. Μου άρεσε γενικότερα και η διακόσμηση της πόλης που είχαν, τα μικρά μαγαζάκια. Μου θύμισε πάρα πολύ το μοναστηράκι εδώ πέρα. Ήταν πολύ ωραία. Έχουνε βασικά φαγητό, από εκεί πέρα δεν δοκιμάσαμε όλες τις μέρες που περιμέναμε. Δοκιμάσαμε μόνο τη μία φορά. Γιατί δεν βρήκαμε και μαγαζιά που ήμασταν τα μεσημέρια εκεί πέρα. Αλλά και πάλι ήταν πολύ ωραία που δοκιμάσαμε κάποια πράγματα που δεν τα έχουμε στην Ελλάδα. Ελληνικής φιλολογίας. Non, pendant le père avec des terres battues. Ήταν το έδαφος, δεν υπήρχε πάτωμα όπως είναι τώρα τα μάρμαρα. Ήταν το χώμα, αλλά ήταν πατημένο πάρα πολύ καλά. Να, οι κολόνες στην άλλη πλευρά έχουμε την αναγέννηση. Τι έχουμε πει στην αναγέννηση? Μικρά παράθυρα, που σας έλεγε και ο Διονύσης. Επάνω το ταβάνι έχουμε το στυλ ροκοκό και μπαρόκ. Ροκοκό. Άρα έχουμε όλες τις τεχνικές, έτσι, που υπήρχαν. Σε ένα σημείο. Ναι, ναι. Το πρώτο είπαμε το αρχικό έφτανε μέχρι το πρώτο και μετά είναι διάφορες προσθήκες και αυτό και υπάρχουν και όλες αυτές οι επιρροές. La partie plus belle est la coupole centrale. Το πιο ωραίο τμήμα είναι ο εσωτερικός τρούλος. Inscription που θήκαν arabe. Ici, 19e, au début de 20e. Και λεσόλ και... λέμε, το ίδιο πάτωμα έχουμε και εδώ και εκεί, από τις αρχές του τέλη του 19ου. La force, ça se met comme ça, n'est-ce pas? Και αυτό... Γεια σας, παρακαλώ προχωρήστε μέσα, μην στέκεστε στην πόρτα. Ανθρώπους που προσφέρθηκαν στον ναό από 15ο και 19ο αιώνα. La croix, plus ancienne, Cristal de Roche, 13e siècle.
Από το 13ο αιώνα είναι ο σταυρός αυτός ο οποίος είναι ο πιο παλιός και το Χριστάντε. Roche. 15e, 16e et 17e siècle. Argent doré. 15ος, 16ος αιώνας είναι η τρίτη σταυρή, η οποία είναι από το πιστωμένο ασήμια. Εντάξει, τώρα είναι σταυρωμένο. Réalisé à Nîmes, 17. Αυτό μας θυμίζει το όργανο. Για 243 χρόνια διήρκεσε η κατασκευή. Style architectural, gothique, renaissance, lateresque, baroque, rococo, c'est des mélanges de styles. Γι' αυτό και έχουμε ένα συνοθήλευμα αρχιτεκτονικών στυλ, όπως είναι ροκοκό, πλατερέσκ, γοτικό, αναγεννησιακό. La coupole avec 40 mètres d'hauteur. Ο τρούλος με 40 μέτρα ύψος. Le maître-autel central réalisé de 200 kg argent. Qu'est-ce que ça? Ο πολυέλαιος. Ο πολυέλαιος έχει... Πας να γίνει ναός, πρέπει να είναι μικρότερος από την κατάσταση. Πάει ο Φράγκο λοιπόν και σκάβει στη... Κάτω. Ωραία, να δείτε αυτό το πράγμα. Marino, κοίτα τι ώρα, στις 9. Τον έχετε ακούσει? Ο Χριστόβαλο Ξεναγός μας είναι θείος του. Ο Χωακίν Κορντές. Μεγάλου, πάρα πολύ γνωστός φλαμέγκο χορευτής. Πριν πάρτε να περάσω. Είναι γεννημένος στην Κόρδοβα. Ο Λεβούδης είναι με το χέρι. Πάμε. Για la derecha. Πάμε κύριε Κινιό. Allora. Γρήγορα. Αυτή. Lucia! Λοιπόν, είμαστε στο κέντρο της παλιάς εβραϊκής συνοικίας. Απέναντι βλέπετε το Πανεπιστήμιο και τη Σχολή Φιλοσοφίας και Γραμμάτων. Αυτό είναι Κροάτο. Δηλαδή ο μεγάλος Δαλμία, ο Καφεούλ, ο οποίος τον
10ο αιώνα έκανε την πρώτη εγχείρηση καταράκτη. Η προσωπικότητα στην σκέψη, στη φιλοσοφία, είπατε, για τον αραβικό κόσμο. Γεννήθηκε εδώ στην Κόρδοβα, έζησε και στην Αλγερία. Είναι φοβερό. Hasta la presión del sí, por si estamos filmando, la semana que viene. Αχα, ίσως το σπιτιού είναι αυτή. Ναι. Έλα πάνω. Ναι. Άμα είναι και καλή μεζέ. Παράγγειλε εσύ και ερχόμαστε. Μια πόλη που κατά τη γνώμη μου άξιζε πάρα πολύ τον κόπο να την επισκεφτούμε ήταν η Κόρδοβα, διότι ήταν μια πόλη η οποία έχει μεγάλο πληθυσμό κατοίκους, είχε πολλά ξεθαύμασα αξιοθέατα και ήταν και ο ποταμός ο Γουαντακιβίρ, ο πολύ γνωστός, όπως ο τραγούδι διαγάπητος ο Γουαντακιβίρ. Είχε και άλλες πολλές γκαλερί, μαγαζιά, όλα αυτά που άκουσε κάποιος πάει ακόμα και για σουβενίρ να πάει. Η Βασίλισσα, την είδες τη Βασίλισσα? Next step.